Χαίρετε αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε και πάλι μαζί και χαίρομαι που μπορώ να κάνω αυτή την σύντομη εκπομπή, αυτό το σύντομο βίντεο που σήμερα έχει τον τίτλο «Μη φοβάσαι να χαρείς». Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θεωρούν τον εαυτό τους παντελώς ανάξιο να χαρεί κάτι στη ζωή, όποτε τους δίνεται η ευκαιρία κάπου να ξεκουραστούν, κάτι να απολαύσουν, να κάνουν ένα μικρό ταξίδι, ένα Σαββατοκύριακο λίγο να χαλαρώσουν, θεωρούν ότι δεν πρέπει να το κάνουν, διότι η ζωή για αυτούς θα πει συνέχεια καθήκον, υποχρεώσεις, παιδιά, οικογένεια, κούραση, διάβασμα. Και σου λέει, αν το κάνω αυτό, τότε ξεφεύγω από το πνεύμα και το κλίμα της αγάπης. Δεν μπορώ να καλοπερνάω εγώ. Μερικές φορές όμως μια τέτοια καλοπέραση, συσσαγωγικά, μας βοηθάει να επιστρέφουμε στους δικούς μας ανθρώπους, αυτούς που αγαπάμε, πολύ πιο ήρεμοι, πολύ πιο ευτυχισμένοι και πολύ πιο γαλήνιοι. Και αυτή θα είναι η μεγάλη μας προσφορά μετά στην κοινωνία των ανθρώπων που αγαπάμε. Η πιο μεγάλη ιεραποστολή σε αυτόν τον κόσμο είναι να προσφέρεις τον εαυτό σου ήρεμο και χαρούμενο και ξεκούραστο και ευτυχισμένο. Αν λοιπόν μια μικρή ξεκούραση, μια μικρή διασκέδαση, μια χαλάρωση σε αυτή τη ζωή σε βοηθήσει και εσένα να ισορροπήσεις και να χαρείς και να επιστρέψεις μετά σε αυτούς που αγαπάς και να βλέπουν δίπλα τους έναν άνθρωπο ο οποίος εκπέμπει χαρά, δημιουργικότητα, ήρεμο νευρικό σύστημα, χωρίς να ταράζεται, χωρίς να νευριάζει, χωρίς να θυμώνει, τότε να το κάνεις και να μην έχεις τύψεις, γιατί πολλές φορές φοβόμαστε τη χαρά, φοβόμαστε την ανάπαυση, φοβόμαστε την ξεκούραση, διότι έχουμε συνδυάσει τη ζωή αυτή με ένα διαρκές κόπο, με μια διαρκή ταλαιπωρία, με μια διαρκή μάχη και πάλι για την επιβίωση, με αποτέλεσμα ποτέ εμείς να μην χαιρόμαστε, ενώ κατά βάθος θα το θέλαμε. Με δίδαξε πολύ μια κυρία η οποία έχει μεγάλη οικογένεια και τα μεσημέρια ξεκλέβει οπωσδήποτε λίγη ώρα, έστω μισή ώρα, 40 λεπτά να ξεκουραστεί και να κοιμηθεί. Και μου λέει, πάτερ, μπορεί να το θεωρεί κανείς αυτό ότι χαλαρώνω και απολαμβάνω κάτι, ας πούμε, και ξεφεύγω, ενώ η ζωή τρέχει με τρελούς ρυθμούς και έχω πολλές υποχρεώσεις, αλλά εγώ λέει, αισθάνομαι ότι αν δεν κοιμηθώ αυτή τη λίγη ώρα, όταν μετά γυρίσει ο άντρας μου, όταν γυρίσουν τα παιδιά μου, όταν μαζευτεί η κούραση της ημέρας, θα εκπέμπω νευρικότητα, κούραση και ταραχή και δεν θα βγάζω αυτή τη γαλήνη και ηρεμία και υπομονή που βγάζω όταν κοιμηθώ έστω λιγάκι. Άρα λοιπόν μη φοβάσαι να χαρείς, μη φοβάσαι να ξεκουραστείς, μη φοβάσαι να δίνεις στον εαυτό σου ένα μικρό τέτοιο δωράκι ανάπαυλας, ηρεμίας, ξεκούρασης, γιατί αυτή είναι μεγάλη προσφορά και στους υπολείπους. Νομίζω ότι η μεγαλύτερη προσφορά, μία από τις μεγαλύτερες προσφορές που μπορεί κανείς να δώσει σε αυτόν τον κόσμο και σε αυτούς που αγαπά, είναι τον εαυτό του σε κατάσταση ευτυχίας, γαλήνης και χαράς. Η γη μας έχει ονομαστεί κοιλάδα του κλαφμόνος. Μια κοιλάδα δηλαδή που διαρκώς ρέουν δάκρυα, πόνου, πίκρας, αρρώστιες, στεναχώριες, αγανάκτηση, άνθρωποι βασανισμένοι. Αν εσύ σε αυτή την κοιλάδα του κλαφμόνος που όλοι προσφέρουν τα δάκρυα της πίκρας τους, εσύ δίνεις δάκρυα ευγνωμοσύνης και δοξολογίας στο Θεό, είναι πολύ μεγάλη αυτή η προσφορά και ισορροπείς την κατάσταση της δυστυχίας που υπάρχει στον κόσμο και η δική σου απάντηση είναι η χαρά σου, το χαμόγελό σου, η ευτυχία σου, η υγεία σου. Αν λοιπόν στην πίκρα του κόσμου εσύ έχοντας απολαύσει κάποιες μικρές χαρές της ζωής μπορείς να δώσεις τη δική σου ανάπαυση και χαρά, είναι ήδη μια πολύ μεγάλη συνεισφορά στην πραγματικότητα αυτής της ζωής. Θυμάμαι κάποιον ο οποίος ταξίδευε μετά από ένα διαζύγιο, του είχε μείνει ένα ταξίδι δωρεάν σε κάποιο μέρος και βρήκε μια θέση πάρα πολύ στριμωγμένη πίσω, 10 ώρες ταξίδι, για Αμερική νομίζω ότι πήγαινε, και βρήκε τη θέση 40 τόσο Β. Και λέει, θα κάθομαι 10 ώρες ανάμεσα σε δύο ανθρώπους και στριμωγμένος μετά από αυτό το διαζύγιο, μετά από αυτή την πίκρα και τη μελαγχολία που ζω. Δεν έχει, λέει, καμία καλύτερη θέση? Λέει, δεν έχει, λέει. Πρώτη θέση έχει μείνει καμία? Έχει, λέει, μείνει μία, αλλά πρέπει να πληρώσετε επιπλέον πολλά χρήματα. Το σκέφτηκε, το ξανασκέφτηκε, ζήγησε αυτό που είπα, τόση ώρα που σου εξηγώ, και τελικά αποφάσισε ότι αξίζει τον κόπο, ναι, λέει, θα πάρω την πρώτη θέση. Γιατί στην κατάσταση που ζω, σε αυτή την ένταση και υπερένταση που έχω τώρα, δικαιούμαι και αξίζω λίγο να ξεκουραστώ και να χαλαρώσω, διότι αυτό θα με επιστρέψει μετά καλύτερο και ειρηνικότερο και πιο ευτυχισμένο
σε αυτούς που αγαπώ, στην εργασία μου, στα παιδιά μου, στην υπόλοιπη ζωή, γιατί η ζωή συνεχίζεται. Πήρα λέει το διαζύγιο, αλλά η ζωή συνεχίζεται. Άρα λοιπόν μη φοβάσαι να παίρνεις καμιά φορά την πρώτη θέση σε μια αεροπορική πτήση, μη φοβάσαι να κάνεις κάποιες διακοπές, να ξεφεύγεις κάποια Σαββατοκύριακα, να απολαμβάνεις ένα ωραίο φαγητό, ένα ωραίο ποτό με αυτούς που αγαπάς, μην έχεις τύψεις τη στιγμή που χαίρεσαι τα δώρα του Θεού, αλλά χρησιμοποίησέ τα για να γίνεις πιο ισορροπημένος και ισορροπημένη και ευτυχισμένος μέσα σου και να αντιπροσφέρεις σε αυτή τη δωρεά τη δική σου ευγνωμοσύνη και δοξολογία στο Θεό. Αυτά είχα να σου πω σήμερα. Καλή δύναμη και εύχομαι να τα θέσεις σε εφαρμογή και απόδειξη να είναι η χαρά και η ευτυχία που θα βγάζει η ζωή σου και το πρόσωπό σου. Τα λέμε.